Γεια σας, φίλοι και φίλες του Easy Greek. Σήμερα θα κάνουμε ένα super easy επεισόδιο για τα χρώματα. Για πολλούς, η Αθήνα είναι μια μάλλον γκρίζα πόλη. Είναι όμως αλήθεια αυτό? Εξαρτάται πώς το βλέπει κανείς. Πάμε να δούμε. Το γκράφιτι έχει μέσα του άσπρο και μαύρο. Το περίγραμμα είναι ασπρόμαυρο. Στο κέντρο έχει πολλά χρώματα μαζί. Αυτή είναι η είσοδος του γνωστότερου κλαμπ με drag show στην Αθήνα. Η είσοδος είναι μαύρη και κόκκινη. Μαύρη και κόκκινη είναι και η σημαία της αναρχίας. Να και μια κόκκινη ομπρέλα. Ξέρουν τι κάνουν αυτοί οι υπάλληλοι. Στο κόκκινο φανάρι, τα αυτοκίνητα σταματάνε για τους πεζούς. Στο πράσινο φανάρι, ξεκινάνε. Όμως, η Ελλάδα είναι η μόνη ή από τις λίγες χώρες που δεν υπάρχει πορτοκαλί φως πριν από το πράσινο. Το αντίθετο όμως, πορτοκαλί πριν το κόκκινο, υπάρχει. Μυστήριο. Ο Μαλούφ ο γάτος είναι πορτοκαλί και άσπρος. Ο χυμός πορτοκάλι είναι και αυτός πορτοκαλί. Τι σύμπτωση? Προσοχή στον τόνο. Πορτοκάλι, πορτοκαλί. Στην Αθήνα έχουμε νερατζιές στους δρόμους. Βγάζουν φρούτα σαν πορτοκάλια, αλλά πιο πικρά. Είναι νερατζιά. Τώρα την άνοιξη έχουν ανθίσει και μυρίζει όλη η πόλη υπέροχα. Τα λουλούδια τους είναι λευκά ή άσπρα. Και τα φύλλα τους πράσινα. Πράσινοι είναι και αυτοί οι άγριοι παπαγάλοι. Κάνουν καμουφλάζ στο γρασίδι. Έχουν και γκρίζους λαιμούς. Ταιριάζει με την γκρίζα σφαίρα δίπλα τους και με τον γκρίζο τσιμέντο της πόλης γύρω τους. Στην Αθήνα έχουμε πράσινους και μπλε κάδους σκουπιδιών. Οι πράσινοι είναι για τα κοινά, συνηθισμένα σκουπίδια. Οι μπλε όμως είναι για την ανακύκλωση. Κάτι μου λέει όμως ότι κάποιοι δεν ξέρουν να ανακυκλώνουν σωστά. Κοιτάζοντας προς τα πάνω, έχουμε πολλές αποχρώσεις του μπλε. Το ανοιχτό μπλε λέγεται και γαλάζιο ή γαλανό. Η ελληνική σημαία έχει γαλανό και άσπρο. Το άσπρο αλλιώς λέγεται και λευκό. Γι' αυτό οι Έλληνες τη λέμε γαλανόλευκη. Η σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι πιο σκούρα. Ειδικά σε σχέση με τον γαλανό ουρανό είναι πιο σκούρο μπλε. Έχει επίσης κίτρινα αστέρια. Και τα τρόλεϊ είναι κίτρινα και μοβ. Είναι ένας χαρακτηριστικός χρωματικός συνδυασμός. Μοβ, ροζ ή βιολετή είναι και τα όμορφα λουλούδια της κουτσουπιάς. Εσείς ξεχωρίζετε πάντα ανάμεσα στο μοβ, το ροζ και το βιολετή? Κόκκινο, πορτοκαλί, κίτρινο, πράσινο, μπλε, μοβ, βιολετή. Αυτά ήταν τα βασικά χρώματα στα ελληνικά. Μπορείτε να βάλετε και ένα ανοιχτό ή σκούρο μπροστά από τα ονόματα των χρωμάτων και έτσι θα έχετε πολύ περισσότερες επιλογές. Αυτό ήταν άλλο ένα επεισόδιο του Super Easy Greek. Για ασκήσεις για αυτό το επεισόδιο και πολλά άλλα επεισόδια, μπορείτε να ρίξετε μια ματιά στη σελίδα μας στο Patreon. Θα χαρούμε να σας δούμε στο επόμενο επεισόδιο του Super Easy Greek. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Γεια σας.